Είναι μια ήττα του Ερντογάν, γιατί καταρχήν αμφισβητείται με αρκετά βάσιμα επιχειρήματα ότι πράγματι έχει πάρει την πλειοψηφία. Εν πάση περιπτώσει, ακόμη και να τα έχει να έχει πάρει, είναι με ένα πολύ οριακό ποσοστό. Μικρότερο και από τα κόμματα που στηρίζουν αυτή την ιστορία. Επομένως, δεν μπορεί να θεωρηθεί επιτυχία, δεν είναι και βατελό όμως, έτσι. Σωστά. Θέλω να σας ρωτήσω όμως το εξής. Ναι. Έχετε την εντύπωση ότι αυτά όλα μπορεί να επηρεάσουν τα ελληνοτουρκικά και το κυπριακό? Το Μπαρμπαρό σήμερα είναι στη Μερσίνα απέναντι από την... Κοιτάξτε να δείτε, άμεσα, ναι, δεν νομίζω. Το πρόβλημα σε ό,τι αφορά πράγματα που μπορεί να γίνουν με πρωτοβουλία της Τουρκίας, νομίζω ότι η Ελλάδα και η Κύπρος είναι πολύ κάτω στις προτεραιότητες της Τουρκίας αυτή τη στιγμή. Η Τουρκία έχει και ο Ερντογάν έχουν πρώτον να αμυνθούν απέναντι σε εκείνους τους διεθνείς κύκλους που επιχειρούν να διαμελήσουν τη χώρα τους και να ανατρέψουν τον ίδιο τον Ερντογάν. Δεύτερον, έχουν αντιμετωπίσει το τεράστιο πρόβλημα με τους Κούρδους στη Συρία καταρχήν και επιπλέον στο εσωτερικό της ίδιας της Τουρκίας και στο Ιράκ. Κατά συνέπεια νομίζω ότι ερχόμαστε πολύ πιο κάτω στις οποιασδήποτε προτεραιότητες του κυρίου Ερντογάν. Τώρα βεβαίως υπάρχει ένα δυναμικό εκεί στην Κύπρο πριν το καλοκαίρι και δεν νομίζω ότι ήταν και πολύ έξυπνο από τη μεριά της κυβέρνησης της Ελλάδος να πει ότι περιμένει να γίνει κρίση, γιατί ξέρετε τι γίνεται τώρα. Δημιουργεί στον άλλο τα αντανακλαστικά ότι αν δεν κάνει κρίση θα είναι μειωμένη, ας το πούμε, εθνικής αξιοπρέπειας ή αξιοπιστίας. Θέλω να σας πω κάτι. Το ζήτημα... Υπάρχουν δύο μεγάλοι κίνδυνοι για μας. Ο ένας κίνδυνος είναι να η ειρήνη, κατά κάποιο περίεργο τρόπο, ένας κίνδυνος είναι η ειρήνη στην Κύπρο με τους όρους που διαπραγματευόμαστε αυτή την ειρήνη και ο άλλος είναι ένας πόλεμος μεταξύ Ελλάδος-Τουρκίας. Στην πρώτη περίπτωση, αυτή τη στιγμή ο Ερντογάν δεν έχει συμφωνήσει με τον διεθνή παράγοντα πάνω στο θέμα ιδιαίτερα των εγγυήσεων και αυτό έχει μπλοκάρει τη διαδικασία καταστροφής της νομικής υπόστασης της Κυπριακής Δημοκρατίας που ονομάζεται διάσκεψη της Γενέβης. Δηλαδή στην αδιαλαξία του χρωστάμε τη χάρη της ύπαρξης. Κανονικά, επειδή και στην Κύπρο και στην Ελλάδα θα πρέπει να το κάνουμε για αυτό το ζήτημα μάλλον αδριάντες. Καταλάβατε, διότι αν εξαρτιόταν από τις κυβερνήσεις της Κύπρου και της Ελλάδος δεν θα υπήρχε σήμερα Κυπριακό κράτος, όπως δεν υπάρχει και ελληνικό κράτος, ξέρετε, με τις δανειακές συμβάσεις και τα μνημόνια. Εκεί θα ήταν χειρότερο όμως τα πράγματα. Ασφαλώς και πρέπει να χρωστάμε ευγνωμοσύνη και στους Τουρκοκύπριους και στη Τουρκία, διότι υπερασπιζόμενοι τις δικές τους δουλέψεις επί της Κύπρου υπερασπίζονται παραδόξως και την κρατική υπόσταση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Βεβαίως αυτό δεν μπορεί να διαρκέσει επάπειρον. Όταν μια ηγεσία θέλει να παραδώσει τη χώρα με το ζόρι, στο τέλος θα βρει μια ευκαιρία να την παραδώσει. Ιδιαίτερα όταν ο ελληνικός λαός και στην Κύπρο και στην Ελλάδα παραμένει σε μια κατάσταση μεγάλης παθητικότητας και θα έλεγα χωρίς τη διάθεση ή τη δύναμη να παλέψει. Το δεύτερο ζήτημα είναι σε σχέση με ένα πόλεμο Ελλάδος-Τουρκίας. Γιατί σας θυμίζω ότι αυτό το σενάριο θα μπορούσε να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και για να λύσει το ελληνικό πρόβλημα με έναν τρόπο που θέλουν να το λύσουν, δηλαδή με έναν τρόπο που δεν κάνει ζημιά στις διεθνείς δυνάμεις οι οποίες μας επιτίθεται, αλλά ταυτοχρόνως να λύσει και τα ορισμένα προβλήματα που έχουν αυτοί με την Τουρκία και που είναι ότι είναι προφανές ότι σπρώχνουν σε μια κατεύθυνση ενδεχομένως και ακροτηριασμού της, πάντως μετατροπή της σε ένα κράτος που δεν θα έχει τις δυνατότητες ανεξαρτησίας που έχει σήμερα. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Εάν συγκρουστεί η Ελλάδα με την Τουρκία, τι θα συμβεί? Πρώτον, το ελληνικό πρόβλημα το οποίο εξακολουθεί να υπάρχει αποκλείεται πλέον, δεν θα τεθεί ως πρόβλημα, αν θέλετε, μιας χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία την κατέστρεψε η Γερμανία σε συμμαχία με την Goldman Sachs. Έτσι, γιατί πολλοί λένε μόνο την Γερμανία για να ξεχάσουν την Goldman Sachs, και αυτό δεν είναι καθόλου αθώο βέβαια. Και τους Αμερικανούς, οι οποίοι ήταν πίσω από το Διεθνές Ρωτικό Ταμείο. Λοιπόν, αυτή είναι η μία. Φανταστείτε τώρα λοιπόν αύριο ότι αν έχουμε μια κρίση ελληνική πάλι ξανά, αλλά 2015, θα μπορούσε να τεθεί αυτό το ζήτημα. Προτιμούν προφανώς να μην τεθεί αυτό το ζήτημα και να τεθεί κάτι άλλο, όπως θα ήταν μια πολεμική σύγκρουση Ελλάδος και Τουρκίας. Ο δεύτερος λόγος θα μπορούσε να είναι ακριβώς αυτός που είπα προηγουμένως, να θελήσουν δηλαδή διεθνείς δυνάμεις να
με ένα μπάρο δύο τριγώνια να πετύχουν και μια σημαντική εξασθένιση της Τουρκίας. Αυτό δεν μπορούμε να τα αποκλείσουμε, διότι άλλωστε όλες οι κρίσεις μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας δεν σχεδιάστηκαν στην Αθήνα ή στην Άγκυρα. Σχεδιάστηκαν εκτός και άλλα συμφέροντα εξυπηρέτησαν. Βρήκαν εκτελεστές. Πρόθυμους εκτελεστές και στην Ελλάδα και στη Τουρκία. Πάμε στο Κυπριακό, στο 55, ακόμη και στη Μικρασιατική Εκστρατεία. Μας έσπρεψε να πάμε στο Σεργάριο με αποτέλεσμα την καταστροφή του Μικρασιατικού Ελληνισμού, προκειμένου και μάλλον να μην πάρει τα πετρέλαια της Μοσούλης. Με το βαθμό εξάρτησης της Ελλάδας, αλλά και τις δυνατότητες που έχουν στη Τουρκία να επηρεάζουν πράγματα και καταστάσεις, δεν μπορώ δυστυχώς να αποκλείσω αυτό το σενάριο. Αλλά θα πρέπει να περιμένουμε μετά την. Να δούμε πού σταθεροποιείται και η παγκόσμια κατάσταση, γιατί υποθέτω ότι τώρα η προσοχή τους είναι στραμμένη σε άλλες κατευθύνσεις και επομένως δεν θα επιχειρήσουν κάτι τέτοιο. Για πάμε τώρα στο μεγαλύτερο κάδρο, τμήμα του οποίου είναι και η πλευρά μας, διότι εσείς προσφάτως έχετε πει ότι φτάσαμε ένα κλικ, έστω και από οξύτατες φραστικές συμπτώσεις, να έχουμε πυρηνικό όλεθρο. Και βεβαίως στην Κορεατική Χερσόνησο το επιφαινόμενο είναι Τραμπ εναντίον Κιμ και Κιμ εναντίον Τραμπ, αλλά υπάρχει προβολή διεθνούς παράγοντα και ισχύως. Αυτό το οποίο έχει συμβεί, κύριε Σαχίνη, είναι ότι μέσα σε μία εβδομάδα άλλαξε ολόκληρη η παγκόσμια κατάσταση. Και η παγκόσμια κατάσταση δεν αλλάζει για φραστικούς λόγους ή γιατί η Ιβάνκα πηγαίνει και βλέπει τον πατέρα της και διάφορα τέτοια. Είδαμε, σας θυμίζω, να μιλάμε για τα γεγονότα δηλαδή, και διότι. Αλλιώς θα μείνουμε έρμεοι των εντυπώσεων και οι εντυπώσεις είναι καθόλου αθώες τη σήμερα ημέρα. Τι είδαμε μέσα σε μια εβδομάδα, σας υπενθυμίζω. Πρώτον, μια κατά τη γνώμη μου σχεδόν προφανή προβοκάτσια που ήταν η ρήψη των χημικών όπλων στη Συρία. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ακόμη και αν δεν ήταν προβοκάτσια, αν κάποιος ήταν πραγματικά λογικός, θα μπορούσε να περιμένει να διεξαχθεί μια έρευνα, να πάει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΙΕ να κάνει αυτό που θα έκανε. Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Είχαμε μια επίθεση εναντίον της Συρίας εντός 48 ώρων. Η επίθεση αυτή μάλιστα εναντίον ενός συμμάχου της Ρωσίας. Ήταν επομένως μια σαφής προειδοποίηση στη Ρωσία. Ο Πρωθυπουργός Μετβέντεφ, ο Πρωθυπουργός της Ρωσίας, απάντησε με μια δήλωσή του, εξήγησε ότι η Αμερική και η Ρωσία φτάσανε ένα βήμα πριν από τη στρατιωτική αναμέτρηση. Το δεύτερο που συνέβη είναι ότι ο κύριος Τραμπ απέστειλε τον υπουργό του των εξωτερικών, τον Τίλερσον, στη Μόσχα, ο οποίος καθοδόν προς τη Μόσχα τι είπε στους δημοσιογράφους περίπου ποιο είναι το τελεσίγραφο που θα δώσει στον Πούτιν. Το τελεσίγραφο είναι ή με εμάς ή με τον Άσαντ, το Ιράν, τη Χεσμπολά και δεν σημαίνεται. Η απάντηση εδόθη από τον Πούτιν σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις. Ήταν πάρα πολύ απλή. Την ίδια μέρα που ο κύριος Τίλερσον ήταν στη Μόσχα, ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας έκανε μια σειρά από δηλώσεις αναφερόμενος στον εξυγχρονισμό του ρωσικού πυρηνικού προστασίου. Μέσα σε αυτές τις δηλώσεις υπήρχε και μια φράση, δύο φράσεις για την ακρίβεια. Το 98% των στρατηγικών πυρηνικών μας όπλων είναι σε κατάσταση πολεμικής ετοιμότητας και από αυτά το 96% των εκτοξευτών πυράβλων είναι σε κατάσταση άμεσης εκτόξευσης. Χωρίς να χρησιμοποιήσει δραματικούς τόνους, είπε δηλαδή ότι η Ρωσία είναι έτοιμη ανά πάσα στιγμή να ξεκινήσει πυρηνικό πόλεμο με τις ΗΠΑ. Τα στρατηγικά όπλα, σας θυμίζω για τους ακροατές που πιθανώς δεν ξέρουν, είναι αυτά τα όπλα τα οποία στοχεύουν τις ίδιες ΗΠΑ και μπορούν να τις καταστρέψουν πολλές φορές. Μετά από αυτά έφυγε ο Τίλερσον από τη Μόσχα χωρίς να έχει τίποτα, αλλά άρχισαν να μαζεύονται αεροπλανοφόρα στην Κορέα. Έχει πάει ήδη ένα, συνοδευόμενο πολλά πλοία συνοδεία, ένα στόλο στην πραγματικότητα, και από ό,τι βλέπω τώρα πηγαίνουν και άλλοι δύο τέτοιοι στόλοι με δύο αεροπλανοφόρα, με ένα αεροπλανοφόρο καθένας. Για να μην σας λέω τώρα τις δικές μου εκτιμήσεις, και μπορεί να πούν και οι ακροατές σας ότι ενδεχομένως αυτός ο Κωνσταντακόπουλος έχει τρελαθεί, ο πρώην Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, ο κύριος Πανέτα, ναι, δήλωσε ότι ο Τραμπ παίζει με τον πυρηνικό πόλεμο. Μάλλον ότι η πολιτική του στην Κορέα μπορεί να οδηγήσει σε πυρηνικό πόλεμο. Κινδυνεύει να οδηγήσει σε πυρηνικό πόλεμο. Έχουμε επίσης αυτό το διάστημα μερικών ημερών
δύο γεγονότα ακόμα. Έχουμε τη δοκιμή της μεγαλύτερης ισχύως βόμβας επί ανθρώπων, δηλαδή στο Αφγανιστάν. Φαίνεται ότι το Αφγανιστάν έχουν επιβιώσει και άνθρωποι μετά από όλες αυτές τις επεμβάσεις. Αυτό είναι αξιοσημείωτο. Μερικούς από αυτούς αποφάσισαν να τους σκοτώσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, ρίχνοντας τη μεγαλύτερη σε ισχύ βόμβα από οποιαδήποτε έχει πέσει μετά τη Χειροσίμα και τον Ναγκασάκι. Συμβατική. Αλλά τώρα εδώ πια ο όρος συμβατικός είναι, αρχίζει και δεν έχει νόημα. Εάν επιφέρει την ίδια καταστροφή που επιφέρει ένα πυρηνικό όπλο με συμβατικά μέσα, δεν έχει και μεγάλη σημασία για αυτούς οι οποίοι θα δεχθούν την επίθεση. Ταυτοχρόνως, οι Ηνωμένες Πολιτείες δοκίμασαν μια πυρηνική βόμβα βαρύτητας στην Νεβάδα, κάνανε μια δοκιμή. Αυτά και τα δύο όπλα έχουν την εξής ιδιότητα: μπορούν να χρησιμοποιηθούν εναντίον απειθάρχων ηγετών. Υποθέτω λοιπόν ότι ήταν μια επίδειξη ισχύως που απευθυνόταν σε χώρες γενικώς, αλλά και σε ηγεσίες χωρών, λέγοντάς τους ότι άμα θέλουμε, σας σκοτώνουμε. Λοιπόν, αυτά έχουμε ως απολογισμό μίας, σας λέω, και μόνον εβδομάδας. Που κατά τη γνώμη σας, ναι, αυτά όλα προϊονίζονται ακόμη μεγαλύτερη θερμότητα στο βάθος κήπος, ώρα Κίνα ας πούμε για παράδειγμα, ή είναι η λογική του να τα βρούμε σε μια νέα ισορροπία ισχύως? Μα τι να βρούμε, πού θα βρούμε, να κάνουμε παγκόσμιο πόλεμο για να τα βρούμε, δεν θα βρούμε τίποτα. Συγγνώμη, δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Αυτή η κλιμάκωση, ναι, είναι σοβαρή κλιμάκωση και πραγματική κλιμάκωση. Και κανένας που μπαίνει σε μια τέτοια ιστορία δεν ξέρει το αποτέλεσμα της. Αλλιώς δεν θα γινόταν πόλεμοι στην ιστορία. Θα κανονιζόταν το πράγμα δηλαδή από πριν στην Ελλάδα για διάφορους λόγους, οι οποίοι έχουν να κάνουν με τη δική μας ιστορική εμπειρία. Πιστεύουμε ότι δεν είναι δυνατόν. Βρισκόμαστε σε μια γιάλτα. Έτσι κι αλλιώς οι δικοί μας ταβαντζίδες είναι Αμερικάνοι. Καλύτερα να καθόμαστε και ήσυχοι, να μην τους πειράζουμε. Αυτή είναι περίπου η εθνική φιλοσοφία, ας το πούμε, του κουτσαβάκι Έλληνα πολιτικού ή μεσός του. Στην πραγματικότητα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γιατί η Γιάλτα έγινε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν είναι πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και επομένως είμαστε στην αρχή μιας διαδικασίας η οποία είναι εξαιρετικά επικίνδυνη. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αν θα φτάσει σε πόλεμο, γιατί βεβαίως τα πυρηνικά όπλα είναι, ναι, ο παράγοντας ακριβώς που έχει εμποδίσει μέχρι τώρα μια μετοπική παγκόσμια σύγκρουση, διότι το πιθανότερο είναι ότι θα εξαφανιστούν και οι δύο αντίπαλοι. Αλλά δεν ξέρουμε κατά πόσο μπορεί να δημιουργηθεί μια κατάσταση όπου και οι δύο να αισθάνονται ότι δεν μπορούν να υποχωρήσουν. Ξέρετε, αυτό το λένε στη στρατηγική chicken game, το παιχνίδι των κοτόπουλων. Δηλαδή είναι σαν να τρέχει στην εθνική οδό, έρχεται από την άλλη μεριά ένας, ας πούμε, στην ίδια κατεύθυνση με σένα, και κανένας από τους δύο δεν παραμερίζει. Γιατί αισθάνεται ότι αν παραμερίσει, αυτό κάποια στιγμή μπορεί να οδηγεί σε σύγκρουση. Επιπλέον υπάρχει τώρα κάτι το επικίνδυνο. Προφανώς οι Αμερικανοί κάνανε ένα λάθος υπολογισμό. Κάναν μια λάθος εκτίμηση της Ρωσίας. Θεωρήσαν δηλαδή ότι αυτό θα ήταν δυνατό να οδηγήσει τον Πούτιν και τη Μόσχα σε υποχώρηση. Το αποτέλεσμα είναι ότι αν δεχθούν αυτό το αποτέλεσμα, ουσιαστικά ξέρετε τώρα πια ξεβρακώνονται και αυτοί. Δηλαδή θα πει ο Τραμπ ότι ξεσήκωσε όλη αυτή η φασαρία. Φτάσαμε στα πρόθυρα πυρηνικής σύγκρουσης για να γίνει τι, για να μείνει ο Άσαντ στη θέση του, για να μην προχωρήσει καθόλου το πρόγραμμα. Αυτό δημιουργεί τώρα το εξής πρόβλημα, ότι του δημιουργεί ένα κίνητρο να κάνει κάτι. Ελπίζω ότι αυτό το κάτι δεν θα είναι ένας πυρηνικός πόλεμος στη Κορεατική Χερσόνησο. Αλλά σας λέω, οι ίδιοι Αμερικανοί, ο Υπουργός Άμυνας, όχι κανένας δηλαδή, πρώην Υπουργός Άμυνας, δεν το είπε κανένας αναλυτής, κανένας περίεργος, κανένας δημοσιογράφος. Άρα λέτε ότι είμαστε πια σε μια διαδικασία τρόμου στην ουσία. Όχι στην ουσία, στην πραγματικότητα. Ναι, ναι, ναι. Διότι όταν πηγαίνει ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών στη Μόσχα και την ίδια στιγμή που μιλάει εκεί με τους Ρώσους, του λένε οι Ρώσοι, ξέρεις κάτι, έχουμε βάλει στο όλο μας το προστάσιο, ας πούμε, σε ετοιμότητα, του λένε αυτό που του λένε, είναι σαφές. Απλώς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στη Δύση δεν θέλουν
και μερικώς και στη Ρωσία δεν θέλουν να απεικονίσουν αυτή την πραγματικότητα ακριβώς, για να μην ξεσηκωθεί ο κόσμος και πει τι είναι αυτός τώρα, τι κάνει ο πρόεδρος Τραμπ εδώ πέρα και για ποιο λόγο το κάνει. Έχουν ουσιώδες συμφέρον επομένως να κρύψουν αυτή την πραγματικότητα, όπως και να κρύψουν επίσης την άλλη πραγματικότητα. Ότι όπως συνεχώς μετά το 1947-48 τα ρωσικά πυρηνικά όπλα είναι ο βασικός ο βασικός παράγοντας που έχει σταματήσει την εξαπόλυση μιας πυρηνικής σύγκρουσης. Η ισορροπία δυνάμεων, δηλαδή η ισορροπία του τρόμου. Του τρόμου. Αλλά όταν ισορροπείς το τρόμο μπορεί να γίνει και ατύχημα. Πείτε μου, ο Βορειοκορεάτης ηγέτης θεωρείτε ότι είναι προβλέψιμος υπό την έννοια έχει κάποιον έλεγχο η Κίνα στη Βόρειο Κορέα ή είναι μη προβλέψιμος? Κοιτάξτε, μα και αυτός βρίσκεται στην ίδια κατάσταση. Εγκλωβισμό. Διότι, ναι. Βεβαίως, διότι κοιτάξτε να δείτε, όλα αυτά που κάνουν οι Αμερικανοί πείθουνε, όχι δεν πείθουνε ειδικά τη Βόρειο Κορέα. Εντάξει, έχει γίνει μια προσπάθεια να παρουσιαστεί η Βόρειος Κορέα ως ένα καθεστώς παραφρόνων κτλ. Εγώ τον μόνο που βλέπω αυτή τη στιγμή παγκοσμίως να κάνει παράφρονες πράξεις είναι τις ΗΠΑ. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ας πούμε ότι είτε έτσι είτε αλλιώς, αυτοί τι βλέπουν? Βλέπουν μια χώρα, η οποία, μια υπερδύναμη, η οποία τους απειλεί καθημερινώς. Αυτό τους δημιουργεί ένα κίνητρο για να αποκτήσουν πυρηνικά όπλα στην πραγματικότητα. Γιατί σου λέει, μόνο αν έχουμε πυρηνικά όπλα και απειλήσουμε και τους άλλους ότι μπορεί να πάθουν μια μεγάλη καταστροφή, δεν θα μας επιτεθούν. Δηλαδή η ίδια η πολιτική αυτή δημιουργεί κίνητρο για την... για τον πυρηνικό εξοπλισμό της Βόρειας Κορέας. Από την άλλη μεριά δεν έχουν καμία εγγύηση ότι αν υποχωρήσουν και δεχθούν τους όρους των Αμερικανών, αν υποθέσουν θα θέλανε κάτι τέτοιο και δεν θα ήταν επικίνδυνο και για την ίδια την πολιτική ηγεσία της Βόρειας Κορέας, που θα μπορούσε κάποιος να της πει ότι εσύ προδίδεις εδώ τη χώρα σου. Λοιπόν, ακόμη και αν υποθέσουν ότι θα ήθελα να το κάνει, πόση εμπιστοσύνη θα μπορούσε να έχει στους Αμερικανούς έτσι που συμπεριφέρονται, ότι θα τηρήσουν την υπόσχεσή τους και την άλλη μέρα που θα διαλύσει το πυρηνικό τους πρόγραμμα δεν θα τις επιτεθούν. Δημήτρης Κωνσταντακόπουλος, μιλώντας για τις πραγματικές ισορροπίες τρόμου. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κωνσταντακόπουλε. Ναι, πριν κλείσω πάντως, θα ήθελα να πω ότι είναι, υπάρχει ένα πράγμα που εμένα τουλάχιστον, επειδή είμαι και μάλλον θεωρώ τον εαυτό μου ότι εμφορείται από τις ιδέες αριστεράς, αλλά και ως Έλληνας μου προξενεί ντροπή. Πώς είναι δυνατόν η Ελλάδα και η Κύπρος να υπογράφουν δηλώσεις με τις οποίες στηρίζουν την Αμερικανική επίθεση στη Συρία χωρίς συζήτηση, όπως αυτή η δήλωση του Νότου που υπεγράφει προημερών, και πώς είναι δυνατόν και η αντιπολίτευση να τα δέχονται και η αντιπολίτευση στην Ελλάδα και στην Κύπρο να δέχονται τέτοια πράγματα. Ολόκληρη η ελληνική και η κυπριακή εξωτερική πολιτική στηρίχθηκε στην απέτηση να εφαρμοστεί το διεθνές δίκαιο. Και να σας πω και κάτι, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω καμιά βαρύτερη έκφραση, αλλά δεν είναι δυνατόν, διότι εμείς τα πουλάμε όλα, και την ψυχή μας στο διάβολο πουλήσαμε και την χώρα μας έχουμε πουλήσει στον άξονα Ηνωμένων Πολιτειών, Βρετανίας και Ισραήλ. Καμιά ώρα ως αποτέλεσμα θα χάσουμε και τα Χανιά, δηλαδή θα εξαφανιστούν, γιατί καταλαβαίνετε η Κρήτη δυστυχώς όπου βρίσκεστε είναι ο πρώτος στόχος. Αν και εσείς δεν θα είστε μάλλον τυχεροί, διότι αν γίνουν αυτά τα πράγματα καλύτερα να μην επιβιώσεις παρά να επιβιώσεις. Αλλά η Κρήτη, η Κύπρος, η Ρόδος θα είναι τα πρώτα περιοχές που θα εξαφανιστούν σε τέτοια περίπτωση. Και εμείς που τους δίνουμε τη δυνατότητα να έχουν εκεί πέρα τις βάσεις τους, ούτε καν σκεφτόμαστε να διαπραγματευτούμε τη σωτηρία της χώρας μας, μας καταστρέφει και οικονομικά. Τώρα τι να πω εγώ. Δημήτρης Κωνσταντακόπουλος. Είμαστε στο στοιχείο της πλήρους εθνικής κατάπτωσης, από ό,τι φαίνεται ολοκληρώνουμε το κύκλο των 200 ετών που ξεκίνησε με την Επανάσταση του 1821.